Και τώρα τα νέα του Αντένα με τον Αντώνη Αλαφογιώργο. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Ιδιαιτέρως ενοχλημένη φέρεται η Αμερικανική κυβέρνηση εξαιτίας των επιθέσεων εναντίον στόχων αμερικανικών συμφερόντων στην Αθήνα, σε σημείο που δεν αποκλείεται να υπάρξουν νέες ρυθμίσεις ή και αλλαγές στο πρόγραμμα του Αμερικανού Προέδρου κατά την επίσκεψή του στην Ελλάδα. Την ίδια ώρα, το State Department εξέδωσε δημόσια ανακοίνωση για τις επιθέσεις αυτές. Όμως, ο Αμερικανός Πρόεδρος πριν από λίγο εξήρε το ρόλο της Ελλάδας στην περιοχή και διαβεβαίωσε ότι θα καταβάλει προσπάθειες για την επίλυση των προβλημάτων με την Τουρκία. Από την Ουάσιγκτον, ο Αθανάσιος Έλλης μεταδίδει. Το State Department εξέδωσε πριν λίγο ανακοίνωση με την οποία προειδοποιεί τους Αμερικανούς πολίτες για την τεταμένη ατμόσφαιρα που επικρατεί στην Ελλάδα. Τα μέσα Νοεμβρίου είναι συνήθως μια περίοδος διαδηλώσεων στην Ελλάδα για την επέτειο της φοιτητικής εξέγερσης του 1973. Δεν έχουμε πληροφορίες για συγκεκριμένες απειλές κατά Αμερικανών πολιτών στην Ελλάδα. Πάντως, τις τελευταίες εβδομάδες έχουν σημειωθεί αρκετές τρομοκρατικές βομβιστικές ενέργειες, όπως και άλλες επιθέσεις που προκάλεσαν καταστροφές σε ιδιοκτησίες επιχειρήσεων που έχουν σχέση με τις ΗΠΑ και σε συμφέροντα που θεωρούνται αμερικανικά, τονίζει η δημόσια ανακοίνωση του State Department, η οποία ολοκληρώνει λέγοντας ότι οι Αμερικανοί πολίτες θα πρέπει να προσέχουν και να αποφεύγουν περιοχές όπου διοργανώνται διαδηλώσεις στο κέντρο της Αθήνας. Και ενώ τεταμένη ατμόσφαιρα επικρατεί στην Αθήνα, ο κ. Κλίντον εκφώνησε χθες βαρισίμαντη ομιλία για την εξωτερική πολιτική που προτίθεται να ακολουθήσει στους 14 μήνες που απομένουν μέχρι τη λήξη της θητείας του και σε αυτή τοποθέτησε την εξομάλυνση των ελληνοτουρκικών σχέσεων και την επίλυση του Κυπριακού μεταξύ των τριών κορυφαίων προτεραιοτήτων του μαζί με την Ρωσία και τα Βαλκάνια. Μια πρόκληση ίσως η πιο είπε ο κ. Κλίντον, είναι η ανοικοδόμηση μιας μόνιμης ειρήνης στην περιοχή του Αιγαίου, η επίτευξη μιας πραγματικής συμφιλίωσης μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας και η κεφύρωση της απόστασης ανάμεσα στην Ευρώπη και τον Ισλαμικό κόσμο. Ο Αμερικανός Πρόεδρος συνέχισε λέγοντας πως όταν θα βρίσκεται στην Ελλάδα θα μιλήσει για τον ζωτικό ρόλο που παίζει και μπορεί να παίξει η Ελλάδα στην περιοχή και χαρακτήρισε την Ελλάδα την παλαιότερη δημοκρατία του κόσμου που είναι σήμερα μοντέλο για τις νεότερες δημοκρατίες των Βαλκανίων και είσοδος στις αγορές τους, όπως επίσης και μια δύναμη σταθερότητα σε όλη την περιοχή. Το μόνο πράγμα που βρίσκεται μεταξύ της Ελλάδας και των πραγματικών της δυνατοτήτων είναι η ένταση στη σχέση της με την Τουρκία. Είναι ηρωνία ότι η Ελλάδα και η Τουρκία είναι δύο σύμμαχοι στο ΝΑΤΟ, αλλά έχουν προβλήματα μεταξύ τους. Οι λαοί τους βοήθησαν όμως ένας τον άλλον με μεγάλο ανθρωπισμό κατά τη διάρκεια των καταστροφικών σεισμών που έπληξαν τις δύο χώρες και πιστεύω πως αυτό το πρόβλημα ανάμεσα στις δύο χώρες είναι κάτι που μπορεί να επιληθεί και εγώ ως Πρόεδρος των ΗΠΑ είμαι διατεθειμένος να κάνω ό,τι μπορώ για να βοηθήσω προς αυτή την κατεύθυνση. Ο Αμερικανός Πρόεδρος ολοκλήρωσε την ομιλία του αναφερόμενος και στο σημαντικό ρόλο της Τουρκίας που, όπως είπε, αποτελεί σταυροδρόμι ανάμεσα στην Ευρώπη, τη Μέση Ανατολή και την Κεντρική Ασία και τόνισε ότι έχει θέση στην Ευρώπη αφού όμως προηγουμένως καταφέρει να βελτιώσει τα ανθρώπινα δικαιώματα, βελτιώσει τις σχέσεις της με την Ελλάδα και συμβάλλει στην επίλυση του Κυπριακού. Από την Ουάσιγκτον για τον Αντένα, Αθανάσιος Έλλης. Πορεία διαμαρτυρίας προς την Αμερικανική Πρεσβεία για την επίσκεψη Κλίντον πραγματοποίησαν απόψε 4.000 και πλέον άτομα. Νωρίτερα, στο Σύνταγμα, έγινε το λεγόμενο λαϊκό δικαστήριο με κατηγορούμενο τον Μπιλ Κλίντον για τα όσα συνέβησαν στη Ιουγκοσλαβία και όχι μόνον. Με έντονα αντιαμερικάνικα συνθήματα, οι διαδηλωτές από την πλατεία Συντάγματος έφτασαν εδώ στην Αμερικάνικη Πρεσβεία γύρω στις 9 το βράδυ. Μπροστά από το κτίριο της Πρεσβείας είχε συγκεντρωθεί ισχυρή αστυνομική δύναμη. Η απόψινή πορεία στην Αμερικάνικη Πρεσβεία αποτελούσε πρόβα τζενεράλε για όσα αναμένεται να επακολουθήσουν τις επόμενες μέρες με την άφιξη του Αμερικανού Προέδρου αλλά και τον εορτασμό της επετείου του Πολυτεχνείου. Στην πορεία αυτή πήραν μια πρώτη γεύση και έβγαλαν τα πρώτα συμπεράσματα η αστυνομία, οι Αμερικανοί που έχουν ήδη φτάσει εδώ, αλλά και τα κόμματα που έκαναν επίδειξη για το αν μπορούν να περιφρουρήσουν την πορεία από άτομα που ίσως θα ήθελαν να προκαλέσουν επεισόδια. Ήδη στο κέντρο της Αθήνας και όχι μόνο, οι Αμερικανοί πράκτορες έχουν πάρει θέση και με τα όρατα οι ηλεκτρονικά μάτια μέσω δορυφόρου που έχουν εγκαταστήσει παρακολουθούν κάθε κίνηση και βέβαια απόψε κατέγραψαν με κάθε λεπτομέρεια την διαδήλωση προς την Αμερικάνικη Πρεσβεία που εξελίχθηκε πειθαρχημένα και χωρίς να δημιουργηθεί το παραμικρό πρόβλημα. Της επικράτειας της δημοκρατίας της Ιουγκοσλαβίας, όπου συντελέστηκαν τα καταστρεπτικά αποτελέσματα των παρακάτω εγκληματικών πράξεών σας. Έχει όλα τα στοιχεία μιας πραγματικής δίκης. Δικαστές, συνήγορους, μέλη, κοινό και κατηγορούμενο. Σε αυτή την εικονική δίκη που απαρτίζεται από ηθοποιούς, δικάζεται ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, Bill Clinton. Αποφασίσατε
Διατάξατε και εκτελέσατε αντίστοιχα με τις αρμοδιότητες σας αυτές ο καθένας απεριόριστο αριθμό αεροπορικών επιγραμμών. Δεν θα κάνουμε τους δικαστές, δεν είμαστε δικαστές, ούτε είμαστε βλάκες να κάνουμε παραποίηση αρχής. Εγώ το θεωρώ ντροπή σαν Έλληνας. Το πρωθυπουργό της πατρίδας μου έρχονται οι πράκτορες μιας ξένης χώρας και τον ελέγχουν. Έχω εντολή και πληρεξουσιότητα από τους πελάτες μου να τους εκπροσωπήσω σήμερα. Περισσότεροι από 200 ηθοποιοί έλαβαν μέρος στο δικαστήριο του λαού, καταγγέλλοντας τους προτεργάτες της αδικίας, του πολέμου και της τρομοκράτησης των λαών. Το δικαστήριο αποφασίζει η λύση του κατηγορουμένου ενόχλους όλων των εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας για τα οποία κατηγορούνται και ειδικά για τα εγκλήματα του επιθετικού πολέμου. Σφοδρή κακοκαιρία πλήττει αυτή την ώρα τη Μαγνησία. Πλημμύρισαν δρόμοι, σπίτια και καταστήματα στο Βόλο. Έχουν ακινητοποιηθεί εκατοντάδες αυτοκίνητα στους δρόμους, ενώ ίδια κατάσταση επικρατεί και στη Νέα Αγχίαλο και στον Αλμυρό. Στη τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο Ηλίας Παπαδημητρίου από το Βόλο. Καλό βράδυ, Ηλία. Μας ακούει ο Ηλίας Παπαδημητρίου? Να σας ακούσω καθόλου. Ηλία, μας ακούς? Θα επιχειρήσουμε. Ακούτε εσείς, διότι έχουμε κάποιο πρόβλημα στην αυτή την ώρα συνεχίζεται από την... Λόγω και της κακοκαιρίας θα επιχειρήσουμε σε λίγο να συνδεθούμε, κυρίες και κύριοι. Τεράστιες είναι οι καταστροφές που άφησε πίσω τη Συμφωνική Θεομηνία. Το Μεγάλο Πεύκο και τα Μέγαρα βρέθηκαν στο επίκεντρο της κακοκαιρίας, ενώ η κυκλοφορία στην Εθνική Οδό Αθηνών Κορίνθου διακόπηκε λόγω κατολιστήσεων. Εν τω μεταξύ, επίγουσα προκαταρκτική εξέταση διέταξε η Εισαγγελία της Αθήνας απόψε για τη διακρύβωση των αιτίων που προκάλεσαν τις καταστροφικές πλημμύρες στα Μέγαρα, το Μεγάλο Πεύκο και τη Νέα Πέραμο. Της νεροποντής ξέσπασε στη Νέα Πέραμο, στα Μέγαρα, στο Μεγάλο Πεύκο. Νερά και λάσπες σκέπασαν δρόμους και σπίτια. Κατέστρεψαν το βιός εκατοντάδων ανθρώπων. Μια απίστευτη σε έκταση πολιορκία από έναν υδάτινο πλοίο, με τους ανθρώπους ανήμπορους απέναντι στη μανία των χυμάρων, να προσπαθούν να σώσουν τις περιουσίες τους, τα σπίτια και τα αυτοκίνητά τους. Χρησιμοποίησαν φουσκωτά οι άντρες της πυροσβεστικής για να μπορέσουν να πλησιάσουν στα σπίτια. Ήταν ο μόνος τρόπος να απεγκλωβίσουν όσους δεν είχαν προλάβει να τα εγκαταλείψουν. Η Κατερίνα Φραγκάκη, έγκυος στο δεύτερο παιδί της, απεγκλωβίστηκε από τους πυροσβέστες με φουσκωτό ύστερα από 3 ώρες. Τι να σας πω ρε παιδιά, ότι είδα το χάρο με τα μάτια μου. Το αμάξι σηκώθηκε όρθιο. Το ευτύχημα ήταν που σηκώθηκε όρθιο και βγήκα από το παγκάζ. Είχε τόσο πολύ νερό, πώς και χήμαρος με παρέσυρε και μου σβήσε το αυτοκίνητο, τελείωσε. Κάτε ήρθε εδώ πέρα. Εγώ μόνος μου τα βγάλα όλα. Να τα ζώδια ακούσει απλά με τα ψώπια. Να πάτε εκεί στη γέφυρα, πέρα εκεί που έχουν κλείσει τη γέφυρα. Να πάρετε αμέσως τη γέφυρα. Να πάρετε να δούνε ακριβώς τι γίνεται από εκεί πάνω. Τα ορμητικά νερά μπήκαν στα σπίτια πνίγοντας τη λάσπη ολόκληρα νοικοκυριά. Μεγάλη ζημιά, δεν είναι μια μεγάλη καλοριφέρ κάτω τα πάντα όλα. Πλυντήρια, κουζίνες, όλα. 1,5 μέτρο νερό πάλι. Τα εμπορεύματα από τα περισσότερα μαγαζιά είναι άχρηστα. Οι άνθρωποι αυτοί τώρα λένε ότι έμειναν ακόμα πιο φτωχοί από ό,τι ήταν. Επιχειρήσουμε και πάλι να έχουμε μια τηλεφωνική συνομιλία με τον Ηλία τον Παπαδημητρίου στο Βόλο. Μας ακούς τώρα, Ηλία? Αντώνη, ελπίζω αυτή τη φορά να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε. Καλησπέρα λοιπόν από τον Καλησπέρα. Πραγματικά από την 11 και 4 που αυτή τη ώρα είναι μάλλον η ένταση μια σφοδρή. Είναι μάλλον αδύνατη η τηλεφωνική μας επικοινωνία. Μην ταλαιπωρούμε και τους τηλεθεατές. Να ξεκινήσουμε από τον Βόλο. Κεντρικές λεωφόροι. Υπάρχουν... Θα αναγκαστούμε να διακόψουμε τον Ηλία τον Παπαδημητρίου. Η καταιγίδα που έκπληξε και τη Λακωνία άφησε πίσω της και ανθρώπινα θύματα. Μια ηλικιωμένη γυναίκα στο Γήθιο βρήκε τραγικό θάνατο μέσα στα λασπόνερα. Ο ποταμός Ευρώτας υπερχείλησε, μετατρέποντας σε λίμνες χιλιάδες στρέμματα καλλιεργειών. Σπίτια πλημμύρισαν, αυτοκίνητα παρασύρθηκαν και εκατοντάδες κάτοικοι εγκλωβίστηκαν στα σπίτια τους. Νύχτα τρόμου έζησαν οι κάτοικοι της Λακωνίας. Ο ποταμός Ευρώτας πλημμύρισε από τη δυνατή βροχόπτωση και έπληξε τα χωριά που βρίσκονται κοντά στις όχθες του.
Οι πόλεις και τα χωριά που έπαθαν τις μεγαλύτερες καταστροφές από τη βροχή είναι το Έλος, η Σκάλα και το Γήθιο. Έχουμε γίδες, πρόβατα στο στάβλο, δεν υπάρχει ζωντανό τίποτα. Άνθρωποι και ζώα διασκίζουν με δυσκολία τους πλημμυρισμένους δρόμους. Στο Έλος, μια τυφλή ηλικιωμένη γυναίκα, η Ελένη Πουλάκου, 81 χρόνων, βρέθηκε νεκρή στο φτωχικό σπίτι της. Άρχισε να φουσκώνει το ποτάμι, δηλαδή έσπασε συνεχεία το πρόχωμα και ήταν αδύνατο να επικοινωνήσουμε και μέσα εδώ στο χωριό. Ξενυχτήσαμε πάνω σε αυτοκίνητα, σε ταράτσες, σε σπίτια. Στις 1 η ώρα βγήκα έξω να μου και δεν ήξερα τι να πρωτοκάνω, τι να πρωτοσώσω, τι να κάνω. Τα παιδιά μου να πάρω, τι να κάνω να. Καταστροφή, καταστροφή. Να παίρνει από τη μια πόρτα και να βγαίνει με την άλλη μεριά. Πού τα κομίσω εγώ αυτά, παιδιά. Πες μου. Ο καναπές τον βάλατε εσείς απάνω στο ψυγείο. Τι είπατε. Τον καναπέ εσείς. Μόνο το... Τι έφερε, παιδιά. Τον ανέβασε τον υλό. Τι έφερε, παιδιά. Ψυχικώσατε, παιδιά. Ψυχικώσατε, παιδιά. Και στο Γήθιο η καταστροφή ήταν μεγάλη. Δεκάδες αυτοκίνητα παρασύρθηκαν, υπόγεια και καταστήματα πλημμύρισαν. Οι άνδρες της πυροσβεστικής υπηρεσίας όλη τη νύχτα βρίσκονταν υποδός για την αντιμετώπιση της καταστροφής. Από την Κουτιμού, από ό,τι έχω ακούσει. Μέχρι εδώ πέρα πιο κάτω υπάρχουν μεγάλες ζημιές. Αυτοκίνητα κατεστραμμένα. Γεμίσαν τα υπόγεια όλα και το μαγαζί μέχρι 50 πόντους πήγε μέσα. Από αύριο θα αρχίσει και η αποτίμηση της καταστροφής στο νομό Λακωνίας. Η Γλυφάδα δοκιμάστηκε για άλλη μια φορά από τη δυνατή βροχή. Δρόμοι πλημμύρισαν και δημιουργήθηκαν σοβαρά προβλήματα στην κυκλοφορία. Ίδια ήταν η εικόνα και στο κέντρο της Αθήνας. Στα Άνω Λιώσια οι σεισμοπαθείς έζησαν για άλλη μια φορά τον δρόμο της καταιγίδας. Αποκομμένη από την υπόλοιπη χώρα για πολλές ώρες παρέμεινε η Πελοπόννησος. Να αλλάξουμε κλίμα. Στα ύψη οι τιμές βενζίνης και πετρελαίου από το νέο έτος, όπως αποφάσισαν οι Υπουργοί Οικονομικών των 15 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Την ίδια ώρα, ο Υπουργός Οικονομικών Γιάννος Παπαντονίου ανακοίνωσε από τις Βρυξέλλες ότι το αίτημα της χώρας μας για ένταξη στην ΟΝΕ θα υποβληθεί τη δεύτερη εβδομάδα του προσεχούς Μαρτίου. Από τις Βρυξέλλες, ο ανταποκριτής μας Κωνσταντίνος Ζούλας μεταδίδει. Φαρμακερές αυξήσεις στις τιμές πώλησης της βενζίνης, του πετρελαίου και γενικότερα όλων των μορφών ενέργειας δρομολογούν οι Υπουργοί Οικονομικών των 15 κρατών μελών της Ένωσης, προκειμένου να εξευρεθούν κονδύλια για τη χρηματοδότηση άλλων κοινοτικών πολιτικών, όπως της ενίσχυσης των θέσεων απασχόλησης. Οι προτάσεις αυτές, τις οποίες δείχνει να συνενεί και η ελληνική πλευρά, συζητήθηκαν στο σημερινό ΕΚΟΦΗΝ στις Βρυξέλλες και οι τελικές αποφάσεις προβλέπεται να ληφθούν εντός του 2000. Αν κρίνει δε κανείς από τις σχετικές εισηγήσεις της Κομισιόν, οι αναμενόμενες αυξήσεις θα προκαλέσουν τεράστιες αντιδράσεις στην κοινή γνώμη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ενδεικτικά αναφέρεται ότι η Επιτροπή έχει εισηγηθεί ως κατώτατο πλαφόν φόρου για το πετρέλαιο τις 115 δραχμές ανά λίτρο και για τη βενζίνη τις 150 δραχμές ανά λίτρο, φόρος ο οποίος προτείνεται να κλιμακωθεί σε 150 και 185 δραχμές αντιστοίχως για την προσεχή τριετία. Εν τω μεταξύ, ο κ. Παπαντονίου έδωσε και επισήμως πλέον στις Βρυξέλλες το χρονοδιάγραμμα ένταξης της Ελλάδος στην ΟΝΕ. Συγκεκριμένα, ο κ. Παπαντονίου ανέφερε ότι το ελληνικό αίτημα ένταξης θα υποβληθεί την δεύτερη εβδομάδα του Μαρτίου του 2000. Θα ακολουθήσουν οι απαντητικές εκθέσεις της Κομισιόν και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, οι οποίες αναμένεται να κοινοποιηθούν στις αρχές του προσεχούς Μαΐου, ενώ η οριστική απόφαση θα ληφθεί στις 19 Ιουνίου του 2000 στη Σύνοδο Κορυφής που θα πραγματοποιηθεί στη Λισαβόνα. Γεγονός που αναμένεται να επηρεάσει καταλυτικά και το προεκλογικό σκηνικό στη χώρα, καθώς η κυβέρνηση φαίνεται πλέον ότι δεν θα έχει εξασφαλίσει, τουλάχιστον επισήμως, το χαρτί της ΟΝΕ, στην περίπτωση που, όπως όλα δείχνουν, οι επόμενες εθνικές εκλογές διεξαχθούν τον προσεχή Μάρτιο. Για τον Αντένα από τις Βρυξέλλες, Κωνσταντίνος Ζούλας. Πρόστιμα ύψους δεκάδων δισεκατομμυρίων δραχμών επέβαλε το Υπουργείο Οικονομικών σε 451 επιχειρήσεις για φοροδιαφυγή. Παραλλήλως έδωσε στη δημοσιότητα και ονόματα τα οποία ενέχονται σε περιπτώσεις λαθρεμπορίας. Η φοροδιαφυγή τεράστια, εκατοντάδες δισεκατομμύρια δραχμές και τα ονόματα πολλά, 451. Για το λαθρεμπόριο μόνο καυσίμων επευλήθησαν πρόστιμα 4,5 δισεκατομμυρίων δραχμών συνολικά στις εταιρείες Argo Maritime, Rusoil ΑΕ, Πετρέλαια Κεντρικής Ελλάδος, Ελληνόιλ ΑΕ, Πολυπετρόλ και Σαν Κρούιζες ΕΠΕ. Τα πετρέλαια και η προάσπιση του δικαιώματος το οποίο έδωσε η κυβέρνηση για φθηνό πετρέλαιο στην θέρμανση είναι ένα από τα πρώτα μελήματά μας. Μεταξύ των εταιριών για εικονικά τιμολόγια, Αρτίστη Ιταλιάνη, Κέντρο Αισθητικής ΣΥΚ, Καζίνο Πορτοκαράς, Τεχνοδομή ΕΠΕ, Λύρα, Απόρριψη Βιβλίων και ΚΙΔΕΠ. Η συμβολή του Σώματος Δίωξης Οικονομικού Εγκλήματος για την πάταξη της φοροδιαφυγής ήταν ιδιαίτερα σημαντική, ιδίως στην περίπτωση της λαθρεμπορίας των καυσίμων, των ποτών αλλά και των τσιγάρων. Στην Ποτοπία Καστέλο, πρόστιμο 452 εκατομμυρίων δραχμών για λαθρεμπόριο ενοπνεύματος. Καρέλια ΑΕ και Χαριτίδης Ιωάννης, λαθρεμπόριο καπνικών, πρόστιμο 1 δισεκατομμύριο δραχμές. Το 2000 θα είναι η χρονιά της μεγαλύτερης απόδοσης για το ΣΔΟΕ αλλά και της μεγαλύτερης απόδοσης για της προσφοράς του στα φορολογικά έσοδα. Το κατάλογο συμπληρώνουν
η ναυτιλιακή εταιρεία Δανέ, μία απόδοση ΦΠΑ και φόρων, καθώς επίσης και η Ναυσή με ποσό 87,7 εκατομμύρια δραχμές. 3 φυσικά πρόσωπα συμπληρώνουν τον κατάλογο. Ντούζος Στίβ, λαθρεμπορία αυτοκινήτου, πρόστιμο 13,4 εκατομμύρια δραχμές. Διαματίδης Σπυρίδων, μία απόδοση ΦΠΑ. Και Βερνίκος Εμμανουήλ του Νικολάου, λαθρεμπορία σκάφους, πρόστιμο 22,9 εκατομμύρια δραχμές. Οι έλεγχοι του Υπουργείου Οικονομικών θα συνεχιστούν. Άγνωστοι επιτέθηκαν και δολοφόνησαν με μαχαίρι 39χρονο άνδρα στο πεδίο του Άρεως απόψε λίγο μετά τις 9. Οι δράστες εγκατέλειψαν το θύμα του αιμόφυρτο στο πεζοδρόμιο και τράπηκαν σε φυγή. Από τη στιγμή που η ασφάλεια ενημερώθηκε για τη δολοφονική επίθεση, ομάδα αξιωματικών του Τμήματος Ανθρωποκτονιών έσπευσε στο πεδίο του Άρεως, προσπαθώντας να εντοπίσει το όπλο του εγκλήματος. Το μαχαίρι με το οποίο, σύμφωνα με μαρτυρία κατοίκου, 3 άγνωστοι σκότωσαν λίγο μετά τις 9 το βράδυ τον 39χρονο Καλίμαχο Αντωνάκο. Απόψε έβλεπα κάποιον να τρέχει έξω και ένας να βγαίνει κάπως, ξέρεις, θυμμένος και τίποτα άλλο. Με ασθενοφόρο το θύμα μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός, όμως ήταν ήδη πολύ αργά. Δεν είναι πάντως η πρώτη φορά που στο πεδίο του Άρεως σημειώνονται τέτοιου είδους θλιβερά περιστατικά. Φόβος και τρόμος είναι για τους κατοίκους της περιοχής η μεριά του άλσους που βλέπει προς τη λεωφόρο Αλεξάνδρας, δηλαδή από το άγαλμα της Αθηνάς μέχρι την εκκλησία των Ταξιαρχών. Οι κάτοικοι μάλιστα έχουν χωρίσει το συγκεκριμένο κομμάτι του άλσους σε 2 τομείς, στο στέκι των ναρκωμανών και στο στέκι των ανώμαλων. Από εδώ οι ανώμαλοι και από εκεί οι ναρκωμανείς. Έχουν χωριστεί σε ομάδες. Κάθε βράδυ, ειδικά το καλοκαίρι, βγαίνουν τρέχοντας, γυμνοί, φωνάζουν βοήθεια, τους παίρνουν τα χρυσαφικά, κλέβουνε. Το πρωί οι άνδρες της ασφάλειας θα ερευνήσουν και πάλι το σημείο που σημειώθηκε το έγκλημα, αλλά και τα στοιχεία της ταυτότητας του θύματος, προκειμένου να φτάσουν στα ίχνη των δολοφόνων. Στην Αθωνική Πολιτεία θα επιστρέψει σήμερα η εικόνα της Παναγίας Άξιον Εστί που είχε μεταφερθεί από το Άγιον Όρος στις 15 Οκτωβρίου στον Ιερό Ναό του Αγίου Παντελεήμονος στην Αθήνα με στόχο να ενισχυθούν οι σεισμόπληκτοι της Αττικής. Υπολογίζεται ότι πάνω από 500.000 πιστοί από όλα τα μέρη της Ελλάδος προσκύνησαν την Ιερά εικόνα, ενώ όσοι δεν πρόλαβαν μπορούν μέχρι το πρωί στις 8 να πάνε στον Άγιο Παντελεήμονα. Στο προσκήνιο του βρετανικού τύπου και πάλι το Βρετανικό Μουσείο του Λονδίνου, σε πρωτοσέλιδο άρθρο της, η εφημερίδα Guardian αναφέρει ότι επιτρέπεται σε εκατομμυριούχους να οργανώνουν δείπνα και δεξιώσεις στην αίθουσα όπου εκτίθενται τα μάρμαρα του Παρθενώνα. Σύμφωνα με την Guardian, η διεύθυνση του μουσείου ενοικίαζε συστηματικά περίπου 50 φορές το χρόνο την αίθουσα των μαρμάρων του Παρθενώνα στην τιμή των 35.000 λιρών τη βραδιά, δηλαδή γύρω στα 18 εκατομμύρια δραχμές. Στο Βερολίνο βρέθηκαν χθες οι 3 αρχιτέκτονες της επανένωσης της Γερμανίας, ο Τζορτζ Μπούς, ο Μιχαήλ Γκορμπατσόφ και ο Χέλμουντ Κόλ. Μάλιστα, ο πρώην Αμερικανός πρόεδρος αναγορεύτηκε επίτιμος πολίτης της γερμανικής πρωτεύουσας μία μόλις ημέρα πριν από την επέτειο των 10 χρόνων από την πτώση του τείχους. 10 χρόνια συμπληρώνονται σήμερα από την ιστορική πτώση του τείχους του Βερολίνου και οι τελευταίοι ηγέτες της Γερμανίας, της Ρωσίας και των ΗΠΑ κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου βρέθηκαν χθες στη γερμανική πρωτεύουσα για την επίσημη έναρξη των εορτασμών της επετείου. Ο πρώην πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζορτζ Μπούς, ανακηρύχθηκε τιμή Σένεκεν πολίτης του Βερολίνου για την υποστήριξή του στην επανένωση της Γερμανίας. Δεν είπε εκφύγατε, είστε μεταξύ των πρώτων που ενθαρρύνατε εμάς τους Γερμανούς προς την κατεύθυνση της επανένωσης, δήλωσε ο καγκελάριος της επανένωσης της Γερμανίας, Χέλμουντ Κόλ, προλογίζοντας τον πρώην πρόεδρο των ΗΠΑ. Ο τελευταίος ηγέτης της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, Μιχαήλ Γκορμπατσόφ, ο εμπνευστής της Περιστρόικα και της Γκλασνόστ που συνέβαλε τα μέγιστα στην πτώση του τείχους, τιμήθηκε επίσης σε τελετή που έγινε προχθές, αλλά παρέστηκε στην τελετή προς τιμή του πρόεδρου Μπούς που έγινε στο Δημαρχείο του Βερολίνου. Λίγο πριν την επίσημη έναρξη των τελετών, το Ομοσπονδιακό Δικαστήριο ανακοίνωσε στη λειψία καταδικαστικές αποφάσεις για πολλούς ανώτατους και ανώτερους αξιωματούχους της πρώην Γερμανικής Λαοκρατικής Δημοκρατίας, μεταξύ των οποίων και του τελευταίου ηγέτη της χώρας και ηγέτη του Κομμουνιστικού Κόμματος, Έγκον Κρέντς. Σημειωτέων ότι στη Γερμανία δεν ισχύει η αναστολή της δίωξης, γεγονός που σημαίνει ότι όλοι όσοι δικαστούν και καταδικαστούν θα οδηγηθούν στις φυλακές. Ο Ολυμπιακός ήταν ο μεγάλος νικητής του ντέρμπι της 7ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος της πρώτης εθνικής. Επικράτησε 4-1 του ΠΑΟΚ, όμως αυτή η νίκη επισκιάστηκε από το επεισόδιο που δημιουργήθηκε ανάμεσα στον προπονητή της ομάδας, τον Ντούσαν Μπάιεβιτς, και τον Ζλάτκο Ζάοβιτς, που όταν αντικαταστάθηκε έφυγε δυσαρεστημένος για τα αποδυτήρια. Ο Παναθηναϊκός νίκησε 1-0 στον Πύργο τον Πανηλιακό και ο Άρης με το ίδιο σκορ στα τρίκαλα την τοπική ομάδα. Ο Ολυμπιακός έκανε το πιο χορταστικό για τους 15.000 φιλάθλους του πρώτου ημίχρονου απέναντι στον ΠΑΟΚ και τους ξεσήκωσε, όταν μέσα σε αυτό το μαγικό 45 λεπτό μετέτρεψε στο ντέρμπι σε περίπατο. Ξεκίνησε με ένα γκολ καραμπόλα του Γιαννακόπουλου στο 7ο λεπτό. Ακολούθησε το γκολ δείγμα απλότητας από τον Νινιάδη στους 25. Το γκολ ιδανικό για τον πεισματάρη Αμανατίδη στο 31ο λεπτό, που εκμεταλλεύτηκε την απόκρουση του Κόβιτς στην κεφαλιά του Ζάχοβιτς
και η αποθέωση του γκολ του Τζοβάνι στις καθυστερήσεις του ημιχρόνου, ικανό να ξεσηκώσει την κάθε αποκοιμισμένη συνείδηση του Ολυμπιακού σταδίου. Η σημασία έχει, νομίζω, ότι δεδομένο το βαρύ πρόγραμμα που έχουμε και όλοι το ξέρετε, ότι είναι ό,τι καλύτερο ψυχολογικά για μας. Für diese zwei Mannschaften mehr oder weniger Trainingsspiel gesehen haben. Και όπως σας είπα, πραγματικά σε ένα τέτοιο παιχνίδι ανάμεσα σε αυτές τις δύο ομάδες για μένα ήταν σαν να ήταν προπόνηση. Αλλά όπως σας είπα, ενδεχομένως να κατεβάσαμε πολύ νωρίς τα κεφάλια και βεβαίως όταν κανένας δέχεται τόσο εύκολα γκολ και τόσο γρήγορα, πολύ δύσκολα μπορεί να τα ξεπεράσουμε. Στην επανάληψη ο ρυθμός του Ολυμπιακού έπεσε. Του ΠΑΟΚ βελτιώθηκε και ο Φραντζέσκος μείωσε σε 4-1 στο 76. Όμως ούτε αυτό μπορεί να φτιάξει την κακή εικόνα του δικέφαλου του Βορρά, που όπως έχουν τα πράγματα προβληματίζεται πάρα πολύ από τις υποχρεώσεις του. Η πίεση είναι καλό να υπάρχει, αλλά νομίζω ότι στην ομάδα μας είναι λίγο παραπάνω από το φυσιολογικό. Όλοι το γνωρίζουν αυτό και δεν καταλαβαίνω γιατί υπάρχει. Έχω αντιληφθεί και μια αντίδραση, δηλαδή γενικά από τον κόσμο της Θεσσαλονίκης. Όσο για τον Ολυμπιακό, αυτός βρήκε μπελάτες ακόμη και μετά από μια εντυπωσιακή νίκη. Αφορμή η συμπεριφορά του Ζλάτκο Ζάχοβιτς, που έφυγε μετά την αντικατάστασή του στα αποδυτήρια, εξοργίζοντας τον προπονητή του. Για τον Ζάχοβιτς, ο προπονητής πρέπει να σκέφτεται ότι έχει ένα παιχνίδι σε 4-5 μέρες, ότι έχουμε ένα σκορ 4-0. Ο γιατρός Ντάρας του έδωσε ένεση, στο ζέσταμα έχει τραβήξει λίγο το πόδι. Ο Ζάχοβιτς μπορεί να είναι θυμωμένος όσο θέλει, αλλά δεν έχει δικαίωμα να έχει αυτή τη συμπεριφορά. Εγώ δεν είπα στον πρόεδρο να φέρει τον Ζάχοβιτς να του κάνω πλάκα, ούτε Ζάχοβιτς να κάνει πλάκα σε μένα, στους παίκτες σε όλους. Δεν επιτρέπεται. Αν θέλει, αν δεν θέλει, υπάρχουν λύσεις πολλές. Και αμόρδιος αυτός που τα την πάρει είναι ο πρόεδρος. Ο Παναθηναϊκός έμεινε μόνος πρώτος στη βαθμολογία, περνώντας νικηφόρα μέσα από τον πύργο. Ο Χρυσό Βαζέχα χάρισε την νίκη στον Παναθηναϊκό με γκολ στο δεύτερο ημίχρονο. Στα τρίκαλα ο Άρης πήρε μια δύσκολη νίκη απέναντι στη Θεσσαλονική ομάδα, χάρη στον γκολ του Ραντόινοβιτς και έμεινε μόνος δεύτερος στη βαθμολογία με 17 πόντους. Στις 5 το απόγευμα θα γίνει στη Ρώμη η κηδεία του Προέδρου της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Στίβου, Πρίμο Νεμπιόλο. Το χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο της τιμής θα δοθεί στην Τζιοβάνα Νεμπιόλο, χείρα του Προέδρου της ΙΑΦ, όπως ανακοίνωσε ο Πρόεδρος της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, Χωάν Αντώνιο Σάμαραγκ, ο οποίος τόνισε ότι το μετάλλιο θα απονεμηθεί στην Τζιοβάνα Νεμπιόλο ως αναγνώριση για τη συμβολή του συζύγου της στο Ολυμπιακό κίνημα και τον αθλητισμό. Και τώρα τα νέα για τον καιρό με την Ελένη Παπαϊωάννου. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, παροδικές βροχές και κατά τόπους ισχυρές καταιγίδες θα έχουμε και σήμερα στις περισσότερες περιοχές της χώρας. Πάντως, μετά το μεσημέρι, στο Βόρειο Ιόνιο, την Ήπειρο και τη Δυτική Στερεά, ο καιρός θα παρουσιάσει σχετική βελτίωση. Παροδικές βροχές ή καταιγίδες περιμένουμε στην Αττική, ενώ οι νοτιοανατολικοί άνεμοι, που πρόσχερα θα φτάνουν και τα 7 μποφόρ, μετά το μεσημέρι θα γίνουν βορειοανατολικοί με την ίδια ένταση. Και η θερμοκρασία χωρίς αλλαγή θα κυμαίνεται στην πόλη από 12 μέχρι και 20 βαθμούς Κελσίου. Συννεφιά με παροδικές βροχές θα έχουμε και στη Θεσσαλονίκη. Οι άνεμοι νοτιοανατολικοί 5 με 6 και πρόσχερα 7 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία θα κυμαίνεται στην πόλη από 13 μέχρι και 15 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το νυχτερινό δελτίο ειδήσεων του Αντένα. Καλή σας νύχτα. Είπαμε Εργένης, αλλά έχω πλυντήριο ντελόγγι για να τη βγάζω καθαρή.